Στο σημερινό άρθρο θα ανακαλύψουμε τους λόγους για να τρώτε φιστίκια κάθε μέρα. Τα φιστίκια δεν είναι μόνο ένα γευστικό είδος ξηρού καρπού, αλλά και μια εκπληκτική πηγή πολλών υγιεινών ιδιοτήτων. Φυσικά, όλα αυτά χάρη στην πλήρη διατροφική τους αξία. Μας προσφέρουν τόσα πολλά ωφέλη που μπορούν να καλύψουν σχεδόν όλες τις λειτουργίες του σώματος. Φιστίκια. Αν και όλοι οι ξηροί καρποί είναι πολύ υγιεινές και θρεπτικές τροφές, τα φιστίκια ειδικά ξεχωρίζουν λόγω της πλήρους διατροφικής τους αξίας και των καταπληκτικών ωφελιών που προσφέρουν στο σώμα μας. Είναι ένας από τους καρπούς με τις περισσότερες ίνες και λιπαρά, και είναι επίσης πλούσια σε βιταμίνες, μέταλλα, πρωτεΐνες και απαραίτητα λιπαρά οξέα. Αυτός ο ξηρός καρπός προέρχεται από την Ανατολή και καταναλώνεται εδώ και χιλιάδες χρόνια. Αυτή τη στιγμή, η χώρα με τη μεγαλύτερη παραγωγή φιστικιών είναι το Ιράν. Υγιεινές ιδιότητες. Σε αυτό το άρθρο θα τονίσουμε τις κύριες υγιεινές ιδιότητες αυτού του γευστικού καρπού. Είναι διουρητικά. Χάρη στην υψηλή τους περιεκτικότητα σε κάλιο, με το να τρώτε φιστίκια, προάγεται την εξουδετερώση των υγρών. Αυτό βοηθά στο αδυνάτισμα και στη μείωση του πριξίματος από το οποίο συνήθως υποφέρουμε στα πόδια και το στομάχι. Αυτό είναι αποτελεσματικό και σε περιπτώσεις ειδήματος. Προάγουν την καλή καρδιαγγειακή υγεία. Τα φιστίκια είναι εξαίσια θεραπεία για την πρόληψη καρδιαγγειακών παθήσεων. Χάρη στην υψηλή τους περιεκτικότητα σε φυτοστερόλες, γινίνη, πεσβερατρόλη και λουτεΐνη, αυτός ο ξηρός καρπός μειώνει την υψηλή πίεση, μειώνει τη χολυστερίνη, φροντίζει τους μυς της καρδιάς, αποτρέπει την αρτηριοσκλήρωση. Ισορροπούν το νευρικό σύστημα. Τα φιστίκια ξεχωρίζουν για την υψηλή του συγκέντρωση σε μαγνήσιο, ένα μέταλλο το οποίο θρέφει το νευρικό σας σύστημα ώστε να το ισορροπήσει. Με αυτόν τον τρόπο, μπορούμε να αποτρέψουμε διαταραχές όπως αγωνία, νευρικότητα, κατάθλιψη, άγχος και αϊπνία. Είναι αντιοξυδοτικά. Αυτός ο καρπός περιέχει υψηλά επίπεδα αντιοξυδοτικών όπως είναι η βιταμίνη C, η βιταμίνη Ε, το σελήνιο και η ρεσβερατρόλη. Αυτές οι θρεπτικές ουσίες μας προστατεύουν από τις βλάβες που προκαλούν οι ελεύθερες ρίζες, τόσο σε κυταρικό επίπεδο όσο και εξωτερικά. Έτσι, αποτρέπουμε την πρόωρη γύρανση. Αδυνατίζουν. Πώς μπορεί ένας ξηρός καρπός, πλούσιος σε λίπη και θερμίδες, να μας βοηθήσει να δυνατήσουμε? Τους τρώμε με σύνεση. Οι ξηροί καρποί είναι πολύ θρεπτικές τροφές, πλούσιες σε ίνες και διαλυτά λίπη. Το αποτέλεσμα είναι να αισθανόμαστε πλήρεις όταν τους τρώμε, επιταχύνουμε τον μεταβολισμό και μειώνουμε τις λιγούρες που μας οθούν να φάμε βλαβερά λίπη. Έχουν αντιδιαβητικές ιδιότητες. Ανάμεσα στις αρετές τους, τα φιστίκια ξεχωρίζουν γιατί είναι ο καλύτερος καρπός για την πρόληψη του διαβήτη τύπου 2, χάρη στην υψηλή τους περιεκτικότητα σε β-καροτίνη, προκιανιδίνες και ίνες. Αυτό επειδή τρώγοντας τα συχνά, μειώνουμε τα επίπεδα σακχάρου στο αίμα και βελτιώνουμε την αντίσταση στην ινσουλίνη. Εξασφαλίζουν υγιή όραση. Η περιεκτικότητά τους σε λουτεΐνη, ριβοφλαβίνη και ζεαξανθίνη κάνει τα φιστίκια μια εξαιρετική θεραπεία για την πρόληψη και τη βελτίωση προβλημάτων όρασης. Είναι καθαρτικά. Τα φιστίκια είναι πάρα πολύ πλούσια σε ίνες, μια θρεπτική ουσία η οποία διευκολύνει και ρυθμίζει τη λειτουργία του εντέρου. Με αυτόν τον τρόπο, και μαζί με μια διατροφή πλούσια σε φρούτα και λαχανικά, μπορούμε να λύσουμε το πρόβλημα της δυσκολιότητας. Έχουν αφροδισιακές ιδιότητες. Αυτή η υπερτροφή μπορεί να βοηθήσει και τη σεξουαλική μας ζωή. Χάρη στα υψηλά επίπεδα υγιεινών λιπαρών,
αντιοξυδοτικών και τις θερόλες, μεταξύ άλλων θρεπτικών ουσιών. Τα φιστίκια αυξάνουν τη λίμπιντο και βελτιώνουν τη λειτουργία των σεξουαλικών οργάνων. Είναι αντικαρκινικά. Τα αντιοξυδοτικά που βρίσκουμε στα φιστίκια, όπως η βιταμίνη Ε και η ρεσβερατρόλη, μας βοηθούν επίσης να αποτρέψουμε ορισμένα είδη καρκίνου, όπως για παράδειγμα τον καρκίνο των πνευμόνων. Αποτρέπουν τα νευροεκφυλιστικά προβλήματα. Το να τρώτε φιστίκια είναι ένας φυσικός και γευστικός τρόπος για την πρόληψη νευροεκφυλιστικών παθήσεων, όπως είναι το Πάρκινσον και το Αλτσχάιμερ. Αυτό χάρη στο πανίσχυρο αντιοξυδοτικό που περιέχουν, τη ρεσβερατρόλη. Αποτρέπουν την ανεμία. Τα φιστίκια είναι πλούσια τροφή σε σίδηρο, ένα μέταλλο το οποίο θα πρέπει να τρώμε καθημερινά ώστε να αποτρέψουμε τη σιδηροπενική ανεμία. Όμως, σας συμβουλεύουμε να ακολουθείτε μια διατροφή με ποικιλία και να τρώτε επίσης βιταμίνη C, από εσπεριδοειδή φρούτα, πιπεριές, κάπα λαδοπή, ώστε να βελτιώσετε την απορρόφηση του σιδήρου. Πόσα θα πρέπει να τρώτε κάθε μέρα? Η ξηρή καρπή είναι μέρος μια υγιεινής, ισορροπημένης διατροφής. Ωστόσο, θα πρέπει να τους τρώμε με σύνεση επειδή είναι πολύ θρεπτική τροφή. Γενικά, συνιστάται η κατανάλωση μιας χούφτας με ξηρούς καρπούς την ημέρα. Αλλά, στην περίπτωση των φιστικιών, συνιστάται η κατανάλωση 49 καρπών την ημέρα, που είναι περίπου 30 γραμμάρια χωρίς το κέλυφος. Επίσης, θα πρέπει να θυμάστε πως είναι καλύτερο να τα τρώτε χωρίς αλάτι για να αποφύγετε το υπερβολικό νάτριο στο σώμα σας, το οποίο θα αφαιρέσει ορισμένα από τα ωφέλη του καρπού.